Η διαφορά μεταξύ Πασόκ και Νέας Δημοκρατίας στις τρεις δημοσκοπήσεις κυμαίνεται από 6 έως 7,5 μονάδες. Στη μέτρηση της ΚΑΠΑ-ΡΣΕΤΣ για το βήμα, το Πασόκ φτάνει το 34,4 και η Νέα Δημοκρατία το 27,6, με τη διαφορά να είναι στο 6,8. Στη μέτρηση της ΜΑΡΚ για το έθνος καταγράφει τη μεγαλύτερη διαφορά 7,5 μονάδες. Το Πασόκ φτάνει το 36,7 και η Νέα Δημοκρατία το 29,2. Στη δημοσκόπηση της Public Issue που μεταδόθηκε χθες από το Sky και δημοσιεύεται στην Καθημερινή, η διαφορά είναι στις 6 μονάδες. Το Πασόκ φτάνει το 41,5 και η Νέα Δημοκρατία το 35,5. Ο Γιώργος Παπανδρέου πέρασε μπροστά και στην ερώτηση ποιον θεωρείται καταλληλότερο για πρωθυπουργό. Στη μέτρηση της ΚΑΠΑ-ΡΣΕΤΣ προηγείται του Κώστα Καραμαλή με διαφορά 1,8, ενώ στη μέτρηση της ΜΑΡΚ η διαφορά φτάνει τις 7,8 μονάδες. Σύμφωνα και με τις τρεις μετρήσεις, στην επόμενη Βουλή φαίνεται να μπαίνουν 5 κόμματα και το Πασόκ να σχηματίζει αυτοδύναμη κυβέρνηση. Τα ποσοστά του ΚΚΕ κινούνται από το 7,3 έως 8,5%. Ο λαός κινείται από το 5,1 έως 6%, ενώ ο συνασπισμός φαίνεται να ξεπερνά το 3% και τα ποσοστά του παρουσιάζουν αυξητικές τάσεις. Αντίθετα, οι οικολόγοι στις μετρήσεις δεν ξεπερνούν το 2,5%. Την ίδια ώρα, το Πασόκ εμφανίζεται να προηγείται της Νέας Δημοκρατίας ακόμη και στην πρώτη περιφέρεια της Αθήνας. Σε δημοσκόπηση της GPO για την εφημερίδα Σφίνα, το Πασόκ συγκεντρώνει 29,1 στην πρώτη Αθήνα, ενώ η Νέα Δημοκρατία 26,1. Στη δεύτερη περιφέρεια της Αθήνας, η ψαλίδα μεταξύ Πασόκ και Νέας Δημοκρατίας άνοιξε στις 11 μονάδες.